Μετά το σοκ που προκάλεσε ο ξαφνικός θάνατος του δημοφιλούς τραγουδιστή Παντελή Παντελίδη, όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα πάνω στα δύο νεαρά κορίτσια που επέβαιναν στο μοιραίο τζιπ τα ξημερώματα της Πέμπτης. Η 29χρονη Μίνα, πτυχιούχος δημοσιογραφίας, νοσηλεύεται σε κρίσιμη αλλά σταθερή κατάσταση στη μονάδα εντατικής θεραπείας, ενώ υποβλήθηκε σε μαραθώνιο χειρουργικών επεμβάσεων, καθώς είχε υποστεί σοβαρούς τραυματισμούς. Σύμφωνα με πληροφορίες, η 29χρονη, που τον τελευταίο καιρό εργάζεται ως μπαργούμαν σε νυχτερινά μαγαζιά για να εξασφαλίσει τα προστοζήν, αρχικά χειρουργήθηκε στα πλευρά και στο θώρακα, ενώ οι γιατροί του νοσοκομείου Ευαγγελισμός έκαναν ό,τι μπορούσαν για να διασφαλίσουν την καλή εξέλιξη της υγείας της. Η όμορφη κοπέλα γνώριζε τον τραγουδιστή από το 2014 και συχνά έκαναν παρέα. Μάλιστα, είχε γνωρίσει από τότε και τον αδελφό του και είχαν βγάλει μια αναμνηστική φωτογραφία από μια συνάντησή τους. Το μοιραίο εκείνο πρωινό, λίγο πριν από το θανατηφόρο τροχαίο που κόστισε τη ζωή του 32χρονου Παντελή Παντελίδη, η Μίνα έμελε να ανεβάσει ακόμη μια φωτογραφία στον προσωπικό της λογαριασμό στο Instagram. Την τελευταία που έμεινε να θυμίζει τις ανέμελες στιγμές από τα ξημερώματα της περασμένης Πέμπτης. Μια πράσινη τσόχα, μάρκες και ένα ποτήρι σαμπάνια. 29χρονη Μυρσίνη, Μίνα όπως την φωνάζουν οι δικοί της άνθρωποι, κατάγεται από τη Μυτιλίνη. Οι φίλοι της την περιγράφουν ως ένα ζωντανό κορίτσι με πολλά όνειρα που ήθελε διακαώς να ασχοληθεί με τη δημοσιογραφία στην τηλεόραση. Είχε κάνει μάλιστα και κάποια επιτυχημένα δοκιμαστικά σε μέσα ενημέρωσης του νησιού, αλλά αποφάσισε να αναζητήσει την τύχη της στην Αθήνα, όπου και διέμενε εδώ και αρκετό καιρό στην περιοχή του ζωγράφου. Στη Μυτιλίνη πηγαίνει πολύ τακτικά, αφού εκεί ζει η μητέρα της με την οποία έχουν ξεχωριστή σχέση. Οι δυο τους έμειναν μόνες στη ζωή όταν ο πατέρας της Μίνας, τραγική ηρωνία, σκοτώθηκε σε τροχαίο. Ήταν μόλις 12 χρονών. Στο ίδιο νοσοκομείο, στο θάλαμο της ορθοπαιδικής πτέρυγας, νοσηλεύεται και η 20χρονη Φρόσο, η οποία ευτυχώς δεν φέρει σοβαρά τραύματα. Αν και βρίσκεται σε κατάσταση σοκ, την Κυριακή απάντησε στις πρώτες ερωτήσεις των αστυνομικών της τροχέας. Δεν είχαμε αναπτύξει μεγάλη ταχύτητα με το αυτοκίνητο. Μετά τη στροφή, δεν θυμάμαι τι έγινε. Θυμάμαι ότι δεν φορούσα ζώνη. Η 20χρονη Φρόσο είναι φοιτήτρια στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και για να συμπληρώσει το χαρτζιλίκι της, δουλεύει σε καφετέρια. Αυτά με τα δύο κορίτσια, ας πάνε όλα καλά. Ας δούμε κάτι διαφορετικό, Ειρήνη. Ας γυρίσουμε λίγο το χρόνο πίσω, το 2000.